Ξεκίνησαν σήμερα το πρωί, ύστερα από αρκετά χρόνια, τα δρομολόγια του τρένου στην γραμμή Κόρινθος-Άργος, Ναύπλιον, Τρίπολη. Είναι το ξεκίνημα του τρένου μετά από τόσα χρόνια που είχαμε να το δούμε. Σφύριξε επιτέλους το τρένο. Πρέπει να σας πω ότι αισθάνομαι πολύ όμορφα σήμερα. Το εισιτήριο δείχνει να είναι αρκετά φτηνό, παρά το γεγονός ότι δυστυχώς από σήμερα αυξήθηκε κατά 33%. Αυξήθηκαν τα εισιτήρια των τρένων σε όλη την Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά συνεχίζει να είναι ένα φτηνό μέσο μεταφορικό σιδηρόδρομος. Θα το παρακολουθήσουμε. Θα είμαστε σύμμαχοι του σιδηροδρόμου, αλλά και αυστηροί κριτές των όποιων λαθών. Εγώ θα καλώσω για άλλη μια φορά τους πολίτες της Αργολίδας, τους πολίτες και του Ναυπλίου και του Άργους, να το στηρίξουν αυτό το μέσο, το πιο οικολογικό μέσο μεταφοράς, γιατί πραγματικά ανοίγει νέους δρόμους ανάπτυξης για την Αργολίδα. Οπότε φαίνεται έχει και ανέσεις, από ό,τι είδαμε μέσα. Έχει το air condition του, είναι καινούργια τα τρένα, άνετες οι θέσεις, εξαιρετικά φιλικοί οι υπάλληλοι. Εμείς από την πλευρά μας ως κοινωνία θα στηρίξουμε το σιδηρόδρομο και πιστεύω ότι πραγματικά ξημερώνουν έτσι μέρες που θα είναι χρήσιμες και ωφέλιμες για τους επιβάτες και τους πολίτες που θα χρησιμοποιήσουν το σιδηρόδρομο.